Θα πάμε τώρα να μιλήσουμε τηλεφωνικώς, όπως σας είπαμε, με την κυρία Χρυσέμηλη Ψιλογέννη Κενεβέζου, Διευθύντρια του Συνδέσμου Τουριστικών Επιχειρήσεων, για να δούμε αυτά τα κόλπα που φαίνονται ότι κάνουν Βρετανοί, χρησιμοποιούν Βρετανοί τουρίστες για να λαμβάνουν αποζημιώσεις από τον ΚΟΤ εδώ και διάφορους ξενοδόχους, οργανισμούς. Κυρία Κενεβέζου, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς, όπως επίσης και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή, να δούμε πώς ακριβώς καταρχήν εντοπίσατε αυτό το κύκλωμα, γιατί οι Βρετανοί τουρίστες είναι χρόνια στην Κύπρο και νομίζω ότι είμαστε γενικότερα ευχαριστημένοι. Αυτό το φαινόμενο από πότε άρχισε? Όντως είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι, ας μην ξεχνάμε και ας μην υποτιμάμε το γεγονός ότι είναι η πρώτη μας τουριστική αγορά εδώ και πολλά χρόνια και διατηρούμε και προσδοκούμε να διατηρήσουμε και μια άψογη συνεργασία και σχέση μαζί με τους Βρετανούς τουρίστες, όπως επίσης και με άλλους τουριστικούς εταίρους στη Βρετανία. Αυτό που έχουμε όμως παρατηρήσει είναι ότι μέσα από καταγγελίες και ενημέρωση από τα μέλη μας, από μέλη μας ξενοδοχεία, κατά κύριον λόγο all-inclusive ξενοδοχεία, είναι ότι το τελευταίο διάστημα, από το καλοκαίρι και μετά, είχαν ξεκινήσει να δέχονται σοριδών μηνύσεις για γαστροεντερικά προβλήματα, για διάφορες άλλες ασθένειες, για οτιδήποτε είχε σχέση με πιθανές αρρώστιες των πελατών τουριστών τους στην προηγούμενη περίοδο. Και όταν λέω προηγούμενη περίοδο, είχαμε περιπτώσεις και 3 χρόνια πριν. Εννοείται ότι επέρναν επιστολές από δικηγόρους για μηνύσεις και ζητούσαν αποζημιώσεις για αυτά, όπως μας είπατε, τα διάφορα προβλήματα του πεπτικού και άλλα που αφορούσαν, ας πούμε, τη διαμονή τους και που αφορούσαν και την περσινή και την προπέρσινη περίοδο. Γίνεται αυτό? Το βρετανικό δίκαιο τους το επιτρέπει, ναι, αλλά αυτό που είδαμε είναι ότι οι οργανωτές ταξιδίου της Αγγλίας, οι βασικοί, τέλος πάντων, οι μεγάλοι τρεις, Thomas Cook, TUI, Jet2, προσκόμιζαν χωρίς βασικά δικαιολογητικά, ζητούσαν από τα ξενοδοχεία μας, ενημέρωναν μάλλον τα ξενοδοχεία μας και τους απόκοψαν ένα ποσό από τα δεδουλευμένα τους για πιθανές τροφικές δηλητηριάσεις των πελατών τους. Αυτό το κάνανε μέχρι να εκδικαστεί η υπόθεση και που συνήθως, ξέρετε, και εμείς ξέρουμε πολύ καλά ότι βάσει και του βρετανικού δικαίου πολύ δύσκολο για μας να αποδείξουμε ότι ένας τουρίστας δεν αρρώστησε σε κάποια στιγμή όταν διέμεινε στο ξενοδοχείο μας, αφού και ο ίδιος ο νόμος δεν τους υποχρεώνει στον πελάτη, στον τουρίστα. Ακριβώς, εμείς πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν αρρώστησε και όχι αυτοί ότι αρρωστήσανε κατά την παραμονή τους στη χώρα. Αλλά είναι υποχρεωμένοι οι ξενοδόχοι να καταβάλουν το ποσό που θα εκδικάσει το Βρετανικό Δικαστήριο? Είναι υποχρεωμένοι οι οργανωτές ταξιδίου να τους το αποδώσουν. Σε αυτούς απευθύνεται η μήνυση. Απλά εμείς, λογικό είναι ο οργανωτής ταξιδίου να πάρει αυτά τα χρήματα από το ξενοδόχο. Σίγουρα υπάρχουν και τροφικές δηλητηριάσεις και γαστροεντερικά προβλήματα και σε όλους μας συμβαίνει. Απλά είχαμε δει ότι υπήρχε μια αύξηση ραγδαία και μιλήσαμε και λίγο με συναδέλφους στην Ισπανία, όπου η Ισπανία είχαμε δει ότι αντιμετωπίζει τεράστιο πρόβλημα. Είχαν πάρει το θέμα, μάλιστα η Ισπανική κυβέρνηση το είχε πάρει στην Αγγλική κυβέρνηση, στη Βρετανική κυβέρνηση και είχε ζητήσει να αλλάξει ο νόμος τους, να τους κατοχυρώσει με κάποιο τρόπο, γιατί αυτοί είδαν με αύξηση τεράστια, με πολλά εκατομμύρια ευρώ που δυστυχώς έπρεπε να πληρώσουν οι ξενοδόχοι της Ισπανίας. Δηλαδή διακρατικό θέμα όλο αυτό. Και φανταζόμαστε ότι για να φτάσει και σε τέτοιο επίπεδο πλέον μεταξύ των χωρών να ζητάνε να ληφθούν κάποια μέτρα, καταλαβαίνουμε, μας είπατε κι εσείς, ότι μιλάμε για
για εκατομμύρια. Τώρα, πιστεύετε εσείς ότι κρύβεται κύκλωμα δικηγόρων, όπου φαίνεται ότι έχουν προσεγγίσει τους τουρίστες, τους έχουν εξηγήσει πόσο απλό είναι και γι' αυτό μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία? Ακριβώς όπως το είπατε, δημοσιεύματα σε βρετανικό τύπο αλλά και στην Ισπανία, μιλώντας και με το αντίστοιχους ξενοδοχειακούς συνδέσμους εκεί, γιατί έχουν βάλει άτομα, δημοσιογράφους, να λειτουργήσουν ως υποτιθέμενους πελάτες σε ξενοδοχεία. Υπάρχει ένα κύκλωμα το οποίο από αγγλικές εταιρείες δικηγορικές ή claims management offices όπως τους λένε, οι οποίοι καραδοκούν, αν μου επιτραπεί ο όρος, έξω από ξενοδοχεία, ή όταν επιστρέφουν πίσω στη χώρα τους, στην Αγγλία, επικοινωνούν μαζί τους και ακόμα και διαφημίζουν. Δεν είχαμε περιπτώσεις και μέσα σε κοινωνικά δίκτυα όπου διαφημίζουν αυτές οι εταιρείες. Ελάτε σε εμάς, υποσχόμαστε ότι θα σας επιστρέψουμε το ποσό που δώσατε για τις διακοπές σας και ακόμα περισσότερο. Απλά αυτό που λένε είναι πέστε ότι αρρωστήσατε, πέστε ότι... Χωρίς κόπο, δεν θα χρειαστεί εκείνη τη στιγμή στις διακοπές σας να τις χαλάσετε για να προσποιηθείτε οτιδήποτε. Κάντε τις διακοπές σας, επιστρέψτε και ακολούθως μετά θα σας πούμε εμείς την ιστορία για να την πείτε εσείς και να πάρετε τα χρήματα σας πίσω. Ακριβώς, και έχουμε δει και η πρακτική είναι ότι το 90% περίπου αυτών των υποθέσεων που εκδικάζεται το ποσό, που περίπου μιλούμε από 1.500 αγγλικές λίρες μέχρι 5.000, αλλά και είχαμε και περιπτώσεις εμείς στην Κύπρο πολύ περισσότερα, γιατί μπορεί να είναι οικογένειες ή να είναι κάτι πιο σοβαρό που δηλώνεται. Αυτά τα λεφτά το 90% το παίρνει ο δικηγόρος και το 10% μόνο πάει στον πελάτη. Αυτό που ζητάμε από την βρετανική κυβέρνηση, και είχε ενημερωθεί και ο υπουργός μας και ο πρέσβης μας στην Αγγλία, στη Μεγάλη Βρετανία, είναι να προσπαθήσουμε κι εμείς να μπορέσει να αλλάξει αυτή η νομοθεσία και να μπει ένα πλαφόν, όπως έγινε σε άλλες περιπτώσεις, τα δικηγορικά έξοδα, ώστε να αποτρέπει αυτούς τους επιτίδιους που το κάνουν ήδη με ψευδείς παραστάσεις, να διεκδικούν ποσά τα οποία είναι υπέρογκα ποσά και όπως αντιλαμβάνεστε δημιουργούν πρόβλημα στην τουριστική μας βιομηχανία αλλά και τη βιομηχανία άλλων χωρών. Βέβαια, και είδαμε ότι είναι και χειρότερα στην Ισπανία και μπορεί να χειροτερέψει και στην Κύπρο. Κλείνοντας, θέλω να μου πείτε, επειδή γνωρίζουμε ότι βρίσκεστε και σε διαβουλεύσεις και με τον ΠΑΣΙΞΕ και με τον ΚΟΤ, τι άλλα μέτρα θα προωθήσετε και κάποια άλλα μέτρα πρέπει να γνωρίζουμε? Εμείς αυτό που είχαμε προτείνει, ο ΣΤΕΚ είχε προτείνει και στους ταξιδιωτικούς πράκτορες αλλά και στο κράτος μας, στην κυβέρνησή μας, είναι ότι να μας βοηθήσουν να βάλουμε κάποια μέτρα. Κάποια από αυτά τα μέτρα ήταν να υποχρεώσουμε τους πελάτες μας, τους τουρίστες, να δηλώνουν την αδιαθεσία τους ή το ατύχημά τους στην υποδοχή του ξενοδοχείου ή σε κάποιον εκπρόσωπο του ξενοδοχείου ή ακόμα στον οργανωτή ταξιδίου, τον εκπρόσωπο του που είναι εκεί στο ξενοδοχείο μας. Επίσης ζητάμε, αυτό που τους λέμε είναι ότι θέλουμε το ξενοδοχείο να έχει το δικαίωμα να ζητήσει ιατρική γνωμάτευση για τον ασθενή ο οποίος δηλώνει. Είναι και ένα ερώτημα τηλεθεάτριας, κυρία Κενεβέζου, γιατί πραγματικά είναι θέμα κοινής λογικής. Δηλαδή να μπορεί ο άλλος να προβεί σε μια καταγγελία χωρίς ένα πιστοποιητικό από κάποιον γιατρό, από κάποιον νοσοκομείο, ότι έχει νοσηλευτεί, κάποια απόδειξη ότι έχει πάθει αυτό που λέει ότι έχει πάθει. Αλλά προφανώς, όπως είναι σήμερα τα δεδομένα, δεν χρειάζεται. Πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Σας λέω, έχουμε περιπτώσεις που πήγαν στη χώρα τους και δηλώσανε μετά από 2 χρόνια ότι είχαν αρρωστήσει πριν 2 καλοκαίρια που είχαν έρθει στην Κύπρο. Αυτό το άλλο που λέμε είναι να έχουμε και εμείς πρόσβαση στην ιατρική γνωμάτευση, γιατί όπως ξέρετε είναι προσωπικά δεδομένα, ώστε ο ξενοδόχος να μπορεί να ξέρει αν όντως πάσχει ο ασθενής ή αν δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Επίσης ζητάμε ότι αυτές οι καταγγελίες να γίνονται μέσα σε ένα χρονικό πλαίσιο, το οποίο θα πρέπει να δούμε ποιο θα είναι αυτό, δεν μπορεί να είναι ανεξέλεγκτο, και θα προσπαθούμε τα συμβόλαια, αν και είναι πολύ δύσκολο να σας πω την προσωπική μου άποψη, τα συμβόλαια που υπογράφουμε με αυτούς τους μεγάλους διοργανωτές ταξιδίων να είναι κάτω από το κυπριακό δίκαιο και όχι από το βρετανικό, το οποίο όμως, όπως καταλαβαίνετε, ήδη δεν το θέλει.